Σήμερα θα δούμε έναν φίλο μου να κατεβαίνει. Το βλέπετε αυτό το φωτάκι? Είναι ο φίλος μου με το ποδήλατο και θα κατεβαίνει αυτήν όλη εδώ τη διαδρομή. Ξέρω, μπορεί να βλέπετε. Περιμένετε λίγο να βάλω το φακό για να βλέπετε. Εντάξει, όχι, δεν γίνεται. Αλλά εδώ είναι αυτά που βλέπετε, όλη αυτή η διαδρομή. Και θα την κάνει αυτός. Εγώ θα με... Ωραία. Ξεκίνα. Πάμε. Από τώρα. 5, 4, 3, 2, 1. Πάμε. Μπράβο. Τώρα θα το δείτε να κατεβεί τη ράμπα. Ράμπα έτσι όπως το λέμε τουλάχιστον εμείς. Να το βλέπετε το φωτάκι? Είναι ο φίλος μου. Όλο αυτό το σκάσω. Ωραία, γεια σας παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Bye!